Πάμε! Πώς σου λέω! Δώσε! Πού σε Σαρτζέτη? Ας κι εγώ. Παθέ μου, και κάνε ένα σεισμό, τράταξε τον πλανήτη. Όπα και φέρε ακόμα πιο κοντά την Κάλυμνο στην Κρήτη, Παναγιά μου. Σπύρο, το ξέρεις ότι από παλιά οι Καλυμνοί μοιάζανε με τις Κρήτες? Το ξέρεις? Οι Κρήτες παίζανε μπαλωτές και οι άλλοι δυναμίτες. Πάντα θόρυβο θέλουμε, θόρυβο. Σου είπα, Τάσο, όταν πήγα στην Αμερική και είδα το σκεύο, τι μου έλεγε? Μου έλεγε, βγάλε μου εισιτήριο να φύγω τη Δευτέρα. Ποια Τετάρτη? Ποιος περιμένει ως την Τετάρτη? Να φύγω, λέει, τη Δευτέρα στην Κάλυμνο να κατεβώ στο καθαρό αέρα. Εμένα βγάλτε μου εισιτήριο να φύγω την Τετάρτη, για δεν μπορώ να τη θωρώ την Κρήτη από το χάρτη. Ας τα καλά.